Είμαι ο Γιάννης Μανιάτης, κατάγομαι από την Αργολίδα και είμαι αντιπρόεδρος των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών και Δημοκρατών, αρμόδιος για θέματα διεθνών σχέσεων, άμυνας και ενεργειακής ασφάλειας. Όταν ήμουν στο δημοτικό σχολείο, δηλαδή στην ηλικία των 11-12 ετών, στην Ελλάδα είχαμε δικτατορία, χούντα. Έτσι λοιπόν εγώ μαζί με έναν φίλο ακούγαμε παράνομη μουσική, τη μουσική του μεγάλου μουσικοσυνθέτη Μίκη Θεοδωράκη. Κάποια στιγμή η αστυνομία, η ασφάλεια το έμαθε και μας κάλεσε για να μας νουθετήσει στα γραφεία της ασφάλειας του Άργους. Από τότε λοιπόν κατάλαβα μέσα μου ότι θα ήθελα πάρα πολύ να αγωνιστώ για να μην υπάρχουν αυτοί οι περιορισμοί, για να μπορεί ο κάθε άνθρωπος να ακούει ό,τι μουσική θέλει, να διαβάζει ό,τι βιβλίο θέλει, να λέει οτιδήποτε σκέφτεται και βεβαίως να συμμετέχει και στη δημοκρατία, στις συλλογικές διαδικασίες. Πολύ μικρός, μέχρι και τα 18 μου χρόνια, όταν όλα τα καλοκαίρια δούλευα στο σιδηρουργείο του παππού και του πατέρα μου, εκεί όπου εκείνα τα χρόνια για να λυγίσεις το σίδερο και να το δώσεις το σχήμα που θέλεις, έπρεπε να το βάλεις στο καμίνι, να πυρωθεί το σίδερο και μετά να το βγάλεις και να το ακουμπήσεις πάνω στο αμμόνι και με το σφυρί να του δώσεις το σχήμα που ήθελες. Αυτό μέσα μου δημιούργησε μία αίσθηση ότι όταν έχεις γνώση, αποφασιστικότητα, αλλά και τη δύναμη να θέλεις να αλλάξεις τα πράγματα, τότε μπορείς να καταφέρεις ακόμη και ζητήματα που φαίνονται πολύ δύσκολα στην αρχή τους. Η πρώτη στιγμή ήταν το 2014, όταν ήμουν Υπουργός Ενέργειας και Περιβάλλοντος της Ελλάδας, όταν μου ανακοίνωσαν ότι η Ελλάδα είχε ανέβει στην τρίτη καλύτερη θέση του κόσμου στην κατακεφαλήν παραγωγή ηλεκτρισμού από φωτοβολταϊκά. Η δεύτερη στιγμή είναι όταν στο Λονδίνο έδειξα τον μεγάλο χάρτη των ερευνών υδρογονανθράκων της Ελλάδας με τα 20 θαλάσσια οικόπεδα στο Ιόνιο και νότια της Κρήτης, όπου εκτός των άλλων προσδιορίζαμε για πρώτη φορά σε χάρτη τα όρια της ελληνικής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης με την Αλβανία, με την Ιταλία και με τη Λιβύη. Η δουλειά την οποία κανονικά έκανα όλα αυτά τα 35 περίπου χρόνια, η δουλειά του καθηγητή πανεπιστημίου, δηλαδή η δουλειά ενός ανθρώπου που είναι διαρκώς δίπλα στα νέα παιδιά, που τα καθοδηγεί και δέχεται την καθοδήγησή τους, που μιλάει ανοιχτά μαζί τους και που βγάζει και ένα μεγάλο συμπέρασμα ζωής. Σοσιαλδημοκρατία σημαίνει από τη μια να παράγεις πλούτο και από την άλλη με ευαισθησία απέναντι στους ανθρώπους να μοιράζεις τον πλούτο αυτό με τη μεγαλύτερη δυνατή δικαιοσύνη και με σεβασμό πάντως του περιβάλλον. Από την άλλη, εμείς ως σοσιαλιστές έχουμε τις δικές μας κόκκινες γραμμές, έχουμε πει ένα μεγάλο όχι στη δημαγωγία και το λαϊκισμό και έχουμε ξεκαθαρίσει ότι για το μέλλον των κοινωνιών αυτό που χρειάζεται είναι η αλληλεγγύη, είναι η αλήθεια και είναι η μάχη για περισσότερες δημοκρατικές διαδικασίες και ελευθερίες. Το οποίο πρέπει να πω το έχω διαβάσει 7 φορές. Είναι ο Ζορμπάς του Νίκου Καζαντζάκη, η περιγραφή της ζωής και των συναισθημάτων ενός ανθρώπου αγράμματο, αλλά βαθιά φιλοσοφημένο, που μιλά, συνομιλεί για θέματα ζωής, για θέματα θανάτου, για θέματα ανθρώπινων σχέσεων, έρωτα, αγάπης για τον τόπο. Μια ολοκληρωμένη νομίζω προσέγγιση του πώς ένας απλός άνθρωπος αντιλαμβάνεται τη ζωή και αντιλαμβάνεται τις σχέσεις με τους άλλους συνανθρώπους. Το ένα συγκλονιστικό βιβλίο από μια απίστευτη πένα όπως αυτή είναι η πένα του Νίκου Καζαντζάκη. Πού το βρήκατε αυτό? Πού τον βρήκατε το Γιώργο μου, τον ομορφάντρα μου? Ένα απόγευμα χειμώνα
και περνούσε ο γιος μου μπροστά από κάποια αυτοκίνητα παρκαρισμένα και άκουσε μία μικρή φωνούλα. Έσκυψε λοιπόν και βρήκε αυτό το κουταβάκι, το οποίο το μάζεψε, το έφερε στο σπίτι, το μεγαλώσαμε. Αυτά έγιναν πριν 13-14 χρόνια. Υπέροχος, ο καλύτερος φίλος που είχα ποτέ στη ζωή μου.